γιατί είναι νύχτα, να σας το πω. Και συγγνώμη που δεν έβαλα βίντεο που ήταν πώς θα το πω, μεσημέρι, κάπου εκεί. Εκεί θα πάμε. Μετά θα πάμε σε άλλο αεροπλάνο, γιατί αυτό πηγαίνει στο ναι, Μπάρεν. Τώρα η μαμά μου γελάει γιατί ο μπαμπάς μου έκανε κάτι. Και τώρα θα κάνω στη Σρι Λάγκα πολλά βίντεο, να σας πω. Αυτό. Είμαι στο αεροπλάνο, κοίτα, τώρα αυτά. Α, ναι, έχουμε και αυτό, μπορούμε να δούμε. Κοίτα, αυτά. Αυτά τα games. Α, ναι, και έχει παιχνίδια. Η μάμα μου είπε games. Έχει Angry Birds, Candy Storm, Caveman, Chess, Guess Who, Hangman, Hidden Objects, Migir Manor, Kids Playtime, Lixor, John Ritchie, και αυτά τα παιχνίδια έχει. Θα κάνω στη Σρι Λάγκα βίντεο και να δείτε το άλλο μου βίντεο που έχω βάλει στο κανάλι μου. Το part 1, αυτό το part 2 θα έχει πολλά part. Part 3, part 4, part 5, έτσι. Γεια σας παιδιά, Riz out.